Μία φοιτήτρια της ιατρικής σχολής έσωσε έναν βρώμικο άστεγο κάτω από μια γέφυρα που βρισκόταν σε μια λακκούβα δίπλα στο ποτάμι. Την επόμενη μέρα, φτάσαν στο εκπαιδευτικό ίδρυμα αυτοκίνητα με φημέ τζάμια και προκάλεσαν αναστάτωση. Αγαπητοί φίλοι, πριν συνεχίσετε, γράψτε από ποιο μέρος του κόσμου μας παρακολουθείτε. Καλή ακρόαση. Η νύχτα απλωνόταν έξω από το παράθυρο σαν πυκνό μελάνι. Η επιτραπέζια λάμπα, σαν ένα νησί φωτό σε ένα σκοτεινό ωκεανό, έβγαζε από το σκοτάδι μια στίβα φθαρμένων βιβλίων και ένα σημειωματάριο, γεμάτο με βιαστική γραφή. Η Ειρήνα με δυσκολία απομάκρυνε το βλέμμα της από τις γραμμές του βιβλίου παθοφυσιολογίας και τρίβοντας τα ερεθισμένα μάτια της. Οι αριθμοί στο ηλεκτρονικό ρολόι πλησίαζαν αμήλικτα τις 3 ακριβώς το πρωί, και η ώρη που χθες ακόμα έμοιαζαν με χειροκίνητα ζώα, σήμερα είχαν μετατραπεί σε μια απειλητική αγέλη άγριων λύκων. Υποξική ισχαιμική εγκεφαλοπάθεια, πολυεστιακή αθυροσκλήρωση, διαταραχή της κυκλοφορίας. Οι ιατρικοί όροι μπλέκονταν στο κουρασμένο μυαλό της, σαν ψάρια στη λάσπη. Το αυριανό τεστ στην νευρολογία φαινόταν στον ορίζοντα σαν ένα αμήλικτο παγόβουνο. Η Ειρήνα κούνησε το κεφάλι, διώχνοντας την υπνηλία. Και εκείνη τη στιγμή, από τα βάθη της μνήμης της, αναδύθηκε η εικόνα ενός βελούδινου από το χρόνο δερμάτινου γιατρού. Του γιατρού του παππού της, με το θαμπό χαλκό κούμπομα. «Κοίτα, Ειρίσκα. Κοίτα, Ειρήνα». Η φωνή του πατέρα της ήταν απαλή, σαν το φως του φθινοπόρου που χυνόταν μέσα από τα βιτρό παράθυρα του παλιού του σπιτιού. «Αυτή η τσάντα είναι σχεδόν 100 ετών. Ο προπάπος σου την έπαιρνε μαζί του στο νοσοκομείο κατά τη διάρκεια του πολέμου». Η μικρή Ειρήνα άγγιζε με βλάβεια το φθαρμένο δέρμα, που μύριζε χρόνο και κάτι ακαθόριστο ιατρικό. «Και αυτό εδώ τι είναι?» ρωτούσε, δείχνοντας τα εξωθυμένα αρχικά. «Αλφα-αλφαντρέι Λαμάκιν», εξηγούσε ο Δημήτρη Βλαντισλάβοβιτς, ανοίγοντας προσεκτικά τη θήκη. Έσωσε εκατοντάδες ζωές με αυτά τα εργαλεία. Ο πατέρας έβγαζε από τη θήκη ένα παλιό στιθοσκόπιο, με σωλήνα μαυρισμένα από το χρόνο, και το έβαζε προσεκτικά στα παιδικά χέρια. «Να θυμάσαι, Ειρήνα», έλεγε, καλύπτοντας τα χέρια της με τα δικά του, ζεστά και αξιόπιστα, όπως η ίδια η ζωή. «Τα χέρια μας είναι φτιαγμένα για να θεραπεύουν. Είναι ένα δώρο και ένα βάρος που κουβαλάμε από γενιά σε γενιά». Η ανάμνηση διαλύθηκε στη νυχτερινή ησυχία του κοιτώνα, αφήνοντας πίσω της μια γλυκιά πίκρα. Ο Δημήτρη Βλαντισλάβοβιτς Λαμάκιν, ο άνθρωπος του οποίου η σκιά καλύπτονταν όλη της τη ζωή. Σαν ευλογία και κατάρα ταυτόχρονα. Έσφιγγε το μολύβι τόσο δυνατά που το ξύλο τρίζαγε σιγανά, απειλώντας να σπάσει. Οι επισκέψεις του πατέρα της ήταν σπάνιες, όπως οι ηλιόλουστες μέρες του σιβηρικού χειμώνα. Αλλά στο παιδικό της μυαλό κάθε επίσκεψη ανθούσε σαν ένα φωτεινό, ανεξίτηλο σημάδι χαράς. Εμφανιζόταν ξαφνικά, έφερνε απαγορευτικά ακριβά δώρα, μιλούσε για τις πόλεις όπου θεράπευε ανθρώπους. Για τις περίπλοκες επεμβάσεις και τους ασθενείς που είχε σώσει. Τέτοιες μέρες το σπίτι γέμιζε με το μεταδοτικό γέλιο του και τη μυρωδιά του ακριβού αρώματος. Η μητέρα μεταμορφωνόταν αυτές τις μέρες, ίσονε τους ώμους της, χαμογελούσε πιο συχνά, σαν να έχανε μερικά χρόνια. Η κούραση της έλειωνε, όπως το χιόνι κάτω από τον ανοιξιάτικο ήλιο. Η Ελένα Πετρόβνα γινόταν εκείνη η νέα νοσοκόμα που κάποτε ερωτεύτηκε το χαρισματικό χειρουργό, παρά τη φήμη του και το δαχτυλίδι αραβώνων στο δάχτυλό του. Η Ειρήνα άφησε το μολύβι και πλησίασε το παράθυρο. Ο νυχτερινός άνεμος ψιθύριζε με τις λεύκες στην αυλή της ιατρικής σχολής. Μια άλλη ζωή, σκέφτηκε, αγγίζοντας το δροσερό γυαλί. Ο κόσμος χωρίστηκε στα δύο εκείνη την ανοιξιάτικη μέρα, όταν χτύπησε το τηλέφωνο. Ο Δημήτρη Βλαντισλάβοβιτς έπαθε καρδιακή προσβολή στο δρόμο, 6 τετράγωνα μακριά από το νοσοκομείο, όπου κάποτε έσωζε ζωές. Σκληρή ηρωνία της μοίρας, ο άνθρωπος που έφερνε άλλους πίσω στη ζωή, δεν έλαβε βοήθεια εγκαίρος. Ο θάνατος ήρθε πριν από το ασθενοφόρο, ευνηδιάζοντάς τον, σαν απρόσκλητος επισκέπτης. Η κηδεία άνοιξε μπροστά στη 15χρονη Ειρήνα την πόρτα σε μια πραγματικότητα άγνωστη για εκείνη. Ο άψογος πατέρας της είχε μια ολόκληρη ζωή, για την οποία εκείνη δεν ήξερε τίποτα. Η επίσημη σύζυγος, ο ενήλικος γιος με το κρύο, επικριτικό βλέμμα και η κόρη της, συνομήλικη της, που κοίταζε την Ειρήνα με το ίδιο μείγμα περιέργειας και αντιπάθειας που ένιωθε και η ίδια. Ο Σεργέη και η Μαρίνα, τους παρουσίασε η Ελένα Πετρόβνα με ήρεμη φωνή, στην οποία μόνο το ευαίσθητο αυτή της κόρης μπορούσε να διακρίνει τον προσεκτικά κρυμμένο πόνο. Ο αδερφός και η αδερφή σου. Οι λέξεις γλίστρησαν στον αέρα, αφύσικες και αιχμηρές, σαν πλαστικά νυφάδες χιονιού. Η Ειρήνα ένιωθε προδομένη όχι μόνο από τον πατέρα της, αλλά και από τη μητέρα της και την ίδια τη ζωή. Στο σπίτι, έκλαψε για πρώτη φορά σε όλη τη διάρκεια της κηδείας. «Γιατί δεν μου το είπες?» Η Ελένα Πέτροβνα κοίταξε την κόρη της με μάτια ξερά από τα χρόνια των ανεξιχνίαστων δακρύων. «Και τι θα άλλαζε αυτό?» Η ρωτσά. «Τον αγαπούσες, σε αγαπούσε.
Τα υπόλοιπα είναι ενήλικες περιπλοκές. Εκείνες τις μέρες, ο κόσμος της Ειρήνας ανατράπηκε 2 φορές. Πρώτα με τη συνειδητοποίηση ότι ο πατέρας της δεν ανήκε μόνο σε αυτήν, και μετά με την κατανόηση ότι τώρα η ζωή τους θα αλλάξει ριζικά. Παρατήρησε ότι η μητέρα της άρχισε να κάνει επιπλέον βάρδιες στην κλινική, να εξοικονομεί σε τρόφιμα, να αρνείται να αγοράσει καινούργια ρούχα. «Μαμά, έχουμε προβλήματα με τα χρήματα», ρώτησε μια φορά η Ειρήνα, όταν η Ελένα Πετρόβνα της έραψε για τρίτη φορά την παλιά φούστα, προετοιμάζοντάς τη για τη νέα σχολική χρονιά. «Δεν υπάρχουν προβλήματα», χαμογέλασε η μητέρα με ένα τεχνητό χαμόγελο. «Απλά κάποιες προσωρινές δυσκολίες. Ο μπαμπάς μας βοηθούσε. Τώρα πρέπει να μάθουμε να ζούμε διαφορετικά». Αυτή η φράση άνοιξε μια ρογμή στην κοσμοθεωρία της Ειρήνας. Αποδείχθηκε ότι όλα αυτά τα χρόνια δεν ζούσαν μόνο με τις δικές τους δυνάμεις. Τα δώρα του μπαμπά, που φαινόταν απλά γενναιόδωρα, αποδείχθηκαν η οικονομική στήριξη της μικρής τους οικογένειας. Παιδικά κύκλα, εκδρομές στη θάλασσα, ιδιωτικοί δάσκαλοι Αγγλικών. Όλα αυτά πληρώνονταν με χρήματα, που τώρα είχαν τελειώσει. Η απόφαση της ήρθε πιο γρήγορα από μικρόν με τόνο, τι τα δάκρυα που στέγνωσαν στα μαγουλά της. Στα 16 της, η Ειρήνα έκανε την πρώτη της ενήλικη πράξη, απορρίπτοντας όλα όσα δεν ήταν απολύτως απαραίτητα. Δήλωσε στη μητέρα της ότι δεν χρειαζόταν πλέον μαθήματα πιάνου, εγκατέλειψε το καλλιτεχνικό εργαστήριο, σταμάτησε να πηγαίνει με τους συμμαθητές της σε καφετέριες και σινεμά. «Έχεις τρελαθεί», εξεμάνει η καλύτερη της φίλη Νατάλια, όταν η Ειρήνα για άλλη μια φορά αρνήθηκε να πάνε μαζί να δουν μια καινούργια ταινία. «Έχεις καραντίνα, απλά δεν θέλω», απάντησε η Ειρήνα, προσπαθώντας να μην δείξει ότι την πείραξε προσβολή στα μάτια της φίλης της. Δεν της είπε ότι εκείνη τη στιγμή είχε στην τσέπη της τα τελευταία 200 ρούβλια, τα οποία έπρεπε να της φτάσουν για μια εβδομάδα. Οι φίλες της την απομάκρυναν η μία μετά την άλλη, όπως τα φθινοπορεινά φύλλα πέφτουν από τα κλαδιά. Στην τελική τάξη η Ειρήνα έμεινε μόνη. Μόνο αυτή και τα βιβλία της, μόνο αυτή και η μητέρα της, που ερχόταν από τη δουλειά με ένα ύφος σαν να προσπαθούσε με όλες τις δυνάμεις της να μην σπάσει σε κομμάτια. Και έμενε ακόμα ο στόχος, αυτός που είχε θέσει ο πατέρας της ακόμα στην παιδική της ηλικία. «Θα γίνεις γιατρός, η Ρίσα, η καλύτερη από όλους τους Λαμακίνους». Και αυτός ο στόχος έκαιγε στην καρδιά της πιο έντονα από την ευγενική, αλλά επίμονη αποξένωση το γύρο της, πιο έντονα από την πικρία για τον πατέρα που έφυγε, αφήνοντας τους αντιμέτωπους με την αμήλικτη πραγματικότητα. Η Ειρήνα έστρεψε το βλέμμα της από το παράθυρο της νύχτας στη στίβα των βιβλίων. Η ιατρική απαιτούσε πλήρη αφοσίωση, και εκείνη αφιέρωνε τον εαυτό της χωρίς υπολείμματα, σαν κάθε σελίδα που μάθαινε να ήταν ένα τούβλο στη γέφυρα που οδηγούσε στην εκπλήρωση του ονείρου του πατέρα της και του δικού της. Ξανακάθισε στο τραπέζι και άνοιξε το βιβλίο. Το αυριανό διαγώνισμα δεν θα περίμενε μέχρι να καταλάβει τις περιπλοκές της οικογενειακής κληρονομιάς. Οι λευκοί χιτώνες έχουν τους δικούς τους κανόνες, και ο πρώτος από αυτούς είναι να μην τα παρατάς ποτέ. Κάθε δρόμος, ακόμα και ο πιο μακρινός, ξεκινά με το πρώτο βήμα. Λάο Τσε. Ο Μάιος είχε σκορπίσει τα αστεροειδή σε όλο το χωριό. Η μυρωδιά των λουλουδιών διεισδύει μέσα από τα ανοιχτά παράθυρα του σχολείου, αποσπώντας την προσοχή των αποφύτων από την προετοιμασία για τις εξετάσεις. Αλλά όχι της Ειρήνας. Καθόταν σε μια άδεια τάξη, σκυμμένη πάνω από τα τετράδια της, όταν η τελευταία καμπάνα είχε ήδη χτυπήσει και οι συμμαθητές της είχαν διασκορπιστεί για να οργανώσουν πάρτι και αποχαιρετιστήριες συγκεντρώσεις. 7 ημέρες μέχρι τη βιολογία μετρούσε νοερά, συμπληρώνοντας μεθοδικά τις κάρτες με τους όρους. Τα γράμματα σχηματίζονταν σε λέξεις με μηχανική ακρίβεια, όπως τα φαρμακευτικά σκόνη σε φαρμακευτικές κάψουλες. Κάθε ορισμός, κάθε τύπος ήταν σκαλοπάτια προς την κορυφή. Τα περιγράμματα της οποίας λάμπουν στη φαντασία της με το λευκό σιλουέτα της ιατρικής ποδιάς. Στο σπίτι την περίμενε μια στίβα από εγχειρίδια, που είχε φέρει από τη βιβλιοθήκη της γειτονικής περιοχής. Στην τοπική δεν υπήρχαν τέτοια. Το δρόμο προς τα εκεί και πίσω η Ειρήνα το διανύει με τα πόδια, εξοικονομώντας χρήματα από το λεωφορείο. Οι νέες κάλους στα παλάμια της από τα βαριά βιβλία έμοιαζαν με κρεατοέλιες, αλλά τις φορούσε με υπερηφάνεια, ως απόδειξη της αποφασιστικότητάς της. «Καταλαβαίνεις ότι θα είναι απίστευτα δύσκολο», ρώτησε η Ελένα Πετρόβνα, μοιράζοντας τις κούπες της σούπα από το χόρτο που είχε μαζέψει στην πίσω αυλή. Διαγωνισμός για την ιατρική σχολή του Σέβερσκι. 15 άτομα για κάθε θέση, και μόνο 80 θέσεις με κρατική υποτροφία. Το κουτάλι σταμάτησε στη μέση του δρόμου προς το στόμα της Ειρήνας. «Νομίζεις ότι δεν θα τα καταφέρω?» Η φωνή της κόρης της ηχούσε μεταλλικά, όπως κάθε φορά που αναφερόταν στο θέμα της εισαγωγής. Η μητέρα άφησε κάτω το κουτάλι. Στο πρόσωπό της, αποκαμωμένο από χρόνια αγωνίας, αντανακλούσε ένα περίπλοκο μείγμα συναισθημάτων, αγάπη και κόπωση, ελπίδα και φόβος, πίστη και αμφιβολίες. Δεν είναι θέμα ικανοτήτων, η ροτσά. Το θέμα είναι το σύστημα. Καθόταν αργά στην καρέκλα, σαν κάθε άρθρωση του σώματός της να πετούσε ιδιαίτερη προσοχή.
Σε ανθρώπους σαν εμάς, υπάρχουν μόνο δύο δρόμοι. Είτε να δουλεύουμε διπλάσια για να πάρουμε τα μισά, είτε να τα παρατήσουμε. Τότε θα δουλέψω, είπε η Ειρήνα, απομακρύνοντας τη μισοφαγωμένη σούπα. Και δεν θα τα παρατήσω. Εκεί ήταν, σχεδόν φυσικά αισθητή, η απόσταση μεταξύ των αντιλήψεών τους για τον κόσμο. Η μητέρα, με τη σχεδόν μυρολατρική της ταπεινότητα, δεν θα καταλάβαινε ποτέ την οργή αυτής της νεαρής καρδιάς, που πάλευε για τη θέση της κάτω από τον ήλιο. Και η κόρη δεν είχε μάθει ακόμα να βλέπει πώς οι πολυετείς απογοητεύσεις φθείρουν τα όνειρα, μετατρέποντάς τα σε σκονισμένα απομεινάρια παλαιών ελπίδων. Ο φάκελος έφτασε την παραμονή της αποφοίτησης. Ένα αυστηρό λευκό ορθογώνιο με την ακριβή διεύθυνση και μια άγνωστη επιστροφή από την Αγία Πετρούπολη. Το όνομα του αποστολέα τη συγκλώνησε, Σεργέη Λομάκιν. Η Ειρήνα κρατούσε το σφραγισμένο μήνυμα με τρεμάμενα χέρια, χωρίς να τολμά να το ανοίξει. Είχαν περάσει 3 χρόνια από την κηδεία. Και τώρα μια ξαφνική υπενθύμηση για εκείνο το κομμάτι της ζωής του πατέρα της, που ακόμα της ήταν δύσκολο να δεχτεί. Όταν τελικά άνοιξε το φάκελο, έπεσε ένα τετράδιπλωμένο φύλλο χαρτί και ένα φλας. «Γεια σου, Ειρήνα. Ξέρω ότι το γράμμα μου μπορεί να σου φανεί απροσδόκητο μετά από τόσα χρόνια σιωπής. Η σχέση μας δεν είναι εύκολη. Είμαστε συγγενείς από το αίμα, αλλά ξένοι στη ζωή. Ο πατέρας έφυγε, αφήνοντας πίσω του ένα μονοπάτι από ασαφή πράγματα, με τα οποία πρέπει να ζούμε. Πρόσφατα, τακτοποιούσα το γραφείο του και βρήκα ένα φάκελο με σημειώσεις, με το όνομά σου. Εκεί υπήρχαν ιστορίες ασθενειών, εκπαιδευτικό υλικό και προσωπικές σημειώσεις, τις οποίες προφανώς είχε συλλέξει για σένα. Στο φλασάκι υπάρχουν σαρωμένες αντίγραφες. Νομίζω ότι θα είναι σημαντικό για σένα να τα δεις, ειδικά αν εξακολουθείς να σκοπεύεις να σπουδάσεις ιατρική. Αν θέλεις να μιλήσουμε, ο αριθμός μου είναι στο πίσω μέρος. Το βράδυ, όταν η μητέρα της αποκοιμήθηκε, η Ειρήνα μελέτησε το περιεχόμενο του φλας, σαν αρχαιολόγος, τα ευρήματα μιας χαμένης πολιτισμού. Η γραφή του πατέρα της, γρήγορη και γωνιώδης, καλύπτονταν τις σελίδες, διάσπαρτες με διαγράμματα ανατομικών δομών, κλινικές παρατηρήσεις, αποσπάσματα από σπάνια άρθρα. Αυτά τα υλικά, προσεκτικά επιλεγμένα και δομημένα, αποτελούσαν έναν πραγματικό θησαυρό για έναν υποψήφιο φοιτητή ιατρικής. Στο φάκελο υπήρχε και ένα αρχείο με μια συστατική επιστολή, απευθυνόμενη σε κάποιον ονόματι Αλεξέη. Ο πατέρας έγραφε: «Πίστεψε έναν παλιό φίλο, το κορίτσι είναι μια πραγματική Λομάκιν». Στις φλέβες της ρέει το ίδιο αίμα που οδήγησε 3 γενιές γιατρών μας στα μέτωπα, στις επιδημίες και στις κλινικές. Αυτά τα λόγια, γραμμένα με το χέρι του πατέρα της, αφαίρεσαν το βάρος που η Ειρήνα κουβαλούσε στην καρδιά της για 3 χρόνια. Πίστευε σε αυτήν, έβλεπε σε αυτή τη συνέχεια του έργου του. Και τώρα ένα άλλο μέρος της ζωής του, ο ίδιος ο ετεροθαλής αδελφός, στα μάτια του οποίου έβλεπε μόνο κρύο, της έτεινε ένα νήμα σύνδεσης μέσα από το κενό της απουσίας του πατέρα της. Το σεβερσκό την αποσπούσε, την τύφλωνε, τη μεθούσε, σαν δυνατό κρασί που σερβίρεται σε κάποιον που δεν είναι συνηθισμένο στο αλκοόλ. Η Ειρήνα περπατούσε στη λεωφόρο Σοζιντάτοφ και κάθε βήμα της έφερνε ένα νέο κύμα ήχων, μυρωδιών, εντυπώσεων. Πολυόροφα κτίρια υψώνονταν σαν γυάλινοι γίγαντες, αντανακλώντας τον ήλιο με χιλιάδες παράθυρα. Οι άνθρωποι κινούνταν σε ορμητικές ροές, χωρίς να προσέχουν ο ένας τον άλλον, ο καθένας στη δική του φούσκα βιασύνης. Σταμάτησε μπροστά στη βιτρίνα ενός καταστήματος για να πάρει μια ανάσα και είδε το είδωλό της. Μια αδύνατη κοπέλα με έντονο αποφασιστικό πρόσωπο και ένα φτηνό σακίδιο, ξένο σε αυτή την πόλη. Μια επαρχιώτισσα, που ήρθε να κατακτήσει την πρωτεύουσα της περιοχής με την τόλμη του Δαβίδ, που προκαλεί το Γολιάθ. Το ιατρικό πανεπιστήμιο του Σέβερσκ εμφανίστηκε ξαφνικά μπροστά της, μετά τη στροφή. Ένα μεγαλοπρεπές κτίριο από κόκκινο τούβλο, πλαισιωμένα από κολόνες. Η καρδιά της χτυπούσε γρήγορα, αντιχώντας τα αυτιά της. Να ο ναός της ιατρικής επιστήμης, η ακρόπολη της γνώσης, στην οποία έπρεπε να εισχωρήσει. Στην είσοδο την υποδέχτηκε ένας φρουρός, ένας ογκώδης άνδρας με γυαλιστερή φαλάκρα και στολή με κονκάρδα. «Πού πηγαίνετε?» ρώτησε, εμποδίζοντας της το πέρασμα, σαν ένας χοντροκομμένος κέρβερος των ακαδημαϊκών κτημάτων. «Θα ήθελα να συναντήσω έναν φίλο του πατέρα μου», είπε η Ειρήνα, προσπαθώντας να ακούγεται σίγουρη. «Διδάσκει εδώ». Επώνυμο, τμήμα. «Έχετε κλείσει κάρτα εισόδου». Κάθε ερώτηση ήταν ένα νέο εμπόδιο, και η Ειρήνα συνειδητοποίησε ξαφνικά την απελπιστική θέση στην οποία βρισκόταν. Δεν είχε ούτε το όνομα, μόνο το Αλεξέη, ούτε το τμήμα, ούτε, φυσικά, την κάρτα εισόδου. Η αφέλεια του σχεδίου της ήταν προφανής, όπως το αίμα μέσα από ένα λεπτό επίδεσμο. «Θα του τηλεφωνήσω και θα συμφωνήσουμε», μουρμούρισε, υποχωρώντας προς την έξοδο. Αλλά δεν είχε ούτε το τηλέφωνο του φίλου του πατέρα της. Στην τσέπη της είχαν μείνει 200 ρούβλια για το εισιτήριο της επιστροφής και 2.
Χιλιάδες που της είχε δώσει η μητέρα της για μια εβδομάδα διαμονή στο Σέβερσκ. Το να τα ξοδέψει για ξενοδοχείο δεν ήταν στο σχέδιό της. Η Ειρήνα υπολόγιζε να μείνει στο φοιτητικό εστία, αλλά η εγκατάσταση θα ξεκινούσε μόνο σε 3 μέρες, όταν θα άνοιγε η Επιτροπή Εισαγωγής. Βρήκε ένα σήμαντο καφέ με δωρεάν Wi-Fi και, αφού αγόρασε το φθηνότερο τσάι, κάθισε με το τηλέφωνό της στο παράθυρο. Στην ιστοσελίδα του Πανεπιστημίου στην ενότητα, καθηγητές, εμφανίζονταν 3 Αλεξέοι, και μόνο 2 ταιριάζαν ως προς την ηλικία. Μια φιγούρα που πέρασε γρήγορα έξω από το παράθυρο έκανε την Ειρήνα να ανατριχιάσει. Ένας από τους υποψηφίους, που την κοίταζε από την οθόνη του τηλεφώνου, τώρα έμπαινε στην πόρτα του καφέ. Ένας ψηλός άντρας με περιποιημένη γενιάδα και αυστηρό, αλλά έξυπνο πρόσωπο. Κρατούσε κάτω από τη μασχάλη του ένα φάκελο με χαρτιά. Η καρδιά της χτυπούσε δυνατά στο λαιμό της. Κάθισε σε ένα τραπέζι κοντά και μπροστά του υπήρχαν ήδη 2 φλιτζάνια καφέ. Προφανώς περίμενε κάποιον. Η Ειρήνα συγκέντρωσε το θάρρος της για μερικά λεπτά πριν πλησιάσει. «Συγγνώμη», άρχισε, σταματώντας δίπλα στο τραπέζι. «Μήπως γνωρίζατε το Λομάκιν Δημήτρη Βλαντισλάβοβιτς?» Ο άντρας σήκωσε τα μάτια του, στα οποία δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα κεντρικού νοσοκομείου. Συγκράτησε τα φρύδια του, σαν να αναζητούσε ονόματα στη μνήμη του. «Ναι, είναι ο πατέρας μου». Η Ειρήνα ένιωσε την ελπίδα της να σβήνει. Είπε ότι έχει έναν φίλο στο πανεπιστήμιο. «Φοβάμαι ότι δεν είμαι εγώ», είπε ο καθηγητής, απλώνοντας τα χέρια του. Αν και το επώνυμο ήταν σίγουρα γνωστό, ήταν έτοιμη να αποσυρθεί, όταν πίσω της ακούστηκε μια διαπεραστική γυναικεία φωνή. «Δηλαδή, δεν έχεις καμία σχέση με αυτές τις μωρές?» Μπροστά της στεκόταν μια περιποιημένη γυναίκα μεσαίας ηλικίας με πρόσωπο πετρωμένο από οργή. Τα προσεκτικά χτενισμένα μαλλιά της και τα ακριβά ρούχα της έρχονταν σε αντίθεση με τη διαστρεβλωμένη γκριμάτσα της. «Απλά ρώτησα για τον πατέρα μου». «Ήταν γιατρός», είπε η Ειρήνα, νιώθοντας τα μάγουλα της να καίγονται. Και έτσι, από αυτά τα γυναίκες την κοίταξαν από τα πόδια μέχρι το κεφάλι. «Έρχεσαι στην πόλη μου, στον άντρα μου, και επινοείς ιστορίες». «Παρακαλώ, συγγνώμη». Η Ειρήνα έσπευσε να αποσυρθεί προς την έξοδο. «Έκανα λάθος». Από το καφέ έφυγε σαν βλήμα που εκτοξεύθηκε από σφεντόνα και σταμάτησε μόνο όταν βρέθηκε 2 τετράγωνα μακριά από εκεί. Ο αέρας περνούσε με δυσκολία από το σφιγμένο λαιμό της, ενώ τα μάτια της έκαιγαν από τα δάκρυα που δεν έβγαλε. Η μικρή πόλη δεν την είχε προετοιμάσει για τέτοιες συγκρούσεις, αλλά η Ειρήνα Λομάκινα δεν είχε συνηθίσει να τα παρατάει. Ο δεύτερος υποψήφιος βρέθηκε στην είσοδο του Πανεπιστημίου την επόμενη μέρα. Η Ειρήνα τον παρακολουθούσε, καθισμένη σε ένα παγκάκι με την εμφάνιση μιας συνηθισμένης φοιτήτριας που ξεφύλιζε τις σημειώσεις της. Όταν εμφανίστηκε, ένας ηλικιωμένος άνδρας, με κουρασμένο, αλλά καλοσυνάτο πρόσωπο και φθαρμένη τσάντα. Σηκώθηκε και πήγε να το σταματήσει. «Γεια σας», είπε, παίρνοντας μια βαθιά ανάσα. «Ήσασταν φίλος με τον πατέρα μου, το Λομάκιν Δημήτρη Βλαντισλάβοβιτς». Ο άντρας σταμάτησε και στα μάτια του έλαμψε η αναγνώριση. «Ντίμα Λομάκιν». Η φωνή του έδειχνε έκπληξη. «Και εσύ ποια είσαι?» «Η κόρη του, η Ειρήνα». «Θεέ μου, πόσοι σας έχει?» Ξέφυγε από τον καθηγητή. «Ήρθε ήδη η πρώην σύζυγός μου και μου ζήτησε να βρω δουλειά στο γιο της, αλλά, ξέρεις, δεν δίνουν πτυχίο λόγω συγγένειας». Τα λόγια του δεν ακούστηκαν κακιά, αλλά μάλλον με κουρασμένη κατανόηση των ανθρώπινων αδυναμιών. «Δεν ζητάω να μου βρείτε δουλειά». Η Ειρήνα ένιωσε μια επίμονη ρητίδα να σχηματίζεται στο μέτωπό της. «Ο πατέρας μου πίστευε ότι θα μπορούσατε να μου δώσετε μια συμβουλή. Θέλω να κάνω αίτηση, αλλά δείξτε μου πρώτα το απολυτήριο», τη διέκοψε ο καθηγητής, τεντώνοντας το χέρι του. Η Ειρήνα έβγαλε προσεκτικά το έγγραφο, προστατευμένο με πλαστικό εξώφυλλο, σαν να ήταν πολύτιμο κοιμήλιο. Ο άντρας μελέτησε τους βαθμούς και σκέφτηκε για λίγο. «Καλό, αλλά στο πανεπιστήμιο μας πηγαίνουν αριστούχοι, καταλαβαίνεις, και αυτό είναι μόνο το μισό. Οι εξετάσεις μας είναι δύσκολες». Επέστρεψε το απολυτήριο. «Σε ποια σχολή σκέφτεσαι να πας?» Τα επόμενα 15 λεπτά έδωσε συγκεκριμένες, ακριβείς συστάσεις για την προετοιμασία, αλλά στο τέλος της συζήτησης είπε ευθέως: «Δεν θα σε βοηθήσω με την εισαγωγή». Ο Ντίμα ήταν καλός φίλος, αλλά η ιατρική είναι πολύ σοβαρή υπόθεση. «Απόδειξε ότι είσαι άξια». «Τότε θα το συζητήσουμε». Οι εξετάσεις ήταν μια δοκιμασία αντοχής. Η Ειρήνα προετοιμαζόταν μέρα και νύχτα, κοιμόταν λίγες ώρες, χωρίς να επιτρέπει στον εαυτό της να αποσπάται από οτιδήποτε άλλο εκτός από το υλικό. Οι σημειώσεις του πατέρα της, που της έστειλε ο αδελφός της, έγιναν η προσωπική της βίβλος. Όταν την ημέρα της βιολογίας πήρε το εξεταστικό φύλλο, το χέρι της δεν τρέμησε. Οι απαντήσεις έρεαν σαν καθαρός χήμαρος γνώσης. Πίνακες και διαγράμματα αναδύονταν στη μνήμη της, σαν σωσίβια.
Ένιωθε ότι τα κατάφερνε, έβλεπε τα εγκριτικά νεύματα των εξεταστών. Αλλά όταν την επόμενη μέρα αναρτήθηκαν οι λίστες, το όνομά της δεν ήταν μεταξύ των εισαχθέντων. Ο έλεγχος έδειξε ότι της έλειπε ένας βαθμός για να περάσει το όριο. Μόνο ένας βαθμός τη χώριζε από το όνειρό της. Ένας βαθμός, και ο κόσμος της κατέρευσε. Έπρεπε να τηλεφωνήσει στη μητέρα της από ένα δημόσιο τηλέφωνο. Το κινητό της είχε ξεμείνει από μπαταρία και η Ειρίνα δεν είχε μαζί της φορτιστεί. Με τρεμάμενα δάχτυλα πληκτρολόγησε το γνωστό αριθμό, νιώθοντας κάτι να καταραίει μέσα της. «Μαμά, δεν πέρασα», είπε αμέσως μόλις άκουσε τη γνώριμη φωνή. Η σιωπή στο ακουστικό κράτησε μερικά δευτερόλεπτα. Και τότε η Ελένα Πετρόβνα είπε μια φράση που έκανε την Ειρίνα να παγώσει. «Ίσως είναι για το καλύτερο, κοριτσάκι μου». Σε αυτά τα λόγια άκουσε αυτό που η μητέρα της προσπαθούσε να κρύψει. Ανακούφιση. Μια δειλή ανθρώπινη ανακούφιση από το γεγονός ότι το αβάσταχτο οικονομικό βάρος δεν θα πέσει στους ώμους τους, ότι η κόρη θα επιστρέψει στο σπίτι, ότι δεν θα χρειαστεί να στέλνουν το μισό μισθό της στη μεγάλη πόλη και να φοβούνται για το παιδί τους κάθε λεπτό. «Άκου», συνέχισε η μητέρα, «στην παιδαγωγική μας σχολή δεν υπάρχουν πολλές θέσεις. Θα μπορούσες να μείνεις στο σπίτι». «Όχι», τη διέκοψε η Ειρίνα. «Θα γραφτώ στο ιατρικό κολέγιο εδώ, στο Σέβερσκ, και μετά θα μεταγραφώ στο πανεπιστήμιο. Θα γίνω γιατρός, μαμά». Και καθώς έλεγε αυτά τα λόγια, για πρώτη φορά αναρωτήθηκε ποιανού ήταν πραγματικά αυτό το όνειρο, δικό της ή του πατέρα της, και έχει σημασία, όταν η επιθυμία έχει ήδη εισχωρήσει στο αίμα της και έχει γίνει μέρος της φύσης της, δεν υπάρχει πιο σκοτεινή νύχτα από την αυγή. Σάρλοτ Μπράντε. Ιατρική σχολή. Συμβιβασμός. Αυτή η λέξη κολούσε στο λαιμό της Ειρήνας κάθε φορά που συστήνονταν σε νέους γνωστούς. «Σπουδάζω στην ιατρική σχολή», έλεγε, και μετά έπρεπε να καταπιεί τα ανίποτα, γιατί της έλειπε ένας βαθμός για να πραγματοποιήσει το όνειρό της. Ο Σεπτεμβριανός άνεμος έσπροχνε τα πρώτα κίτρινα φύλλα στην αυλή του φοιτητικού εστία. Από το ανοιχτό παράθυρο του τρίτου ορόφου ακούγονταν φωνές και γέλια. Κάποιος γιορτάζε τα γενέθλιά του. Η Ειρίνα στεκόταν στο περβάζι του δωματίου της και κοίταζε αυτή τη διασκέδαση, σαν αρχαιολόγος που παρατηρεί ένα αρχαίο τελετουργικό μιας εξαφανισμένης πολιτιστικής, με περιέργεια, αλλά χωρίς να καταλαβαίνει. Το δωμάτιο που της είχαν δώσει ήταν στενό, με ξεφλουδισμένη μπογιά και μια αδιάκοπη μυρωδιά υγρασίας. Η συγκάτοικός της, μια κοντόχοντρη κοπέλα από το χωριό με μεγάλο κοκκινοπό πρόσωπο και τεράστια, ανδρικά δυνατά χέρια, σχεδόν δεν μιλούσε. Κάτια, έτσι την έλεγαν, ξυπνούσε νωρίς, κοιμόταν αργά και μασούσε συνεχώς κάτι. Στο δωμάτιό τους μύριζε πάντα σπιτικά πιτάκια, αλατισμένα αγκουράκια και ζεστό γάλα. Από αυτές τις μυρωδιές, η πάντα πεινασμένη Ειρίνα ένιωθε αναγούλα. Το επίδομα της μαμάς της εξαντλούνταν με καταστροφική ταχύτητα. Εξοικονομούσε σε όλα, πήγαινε με τα πόδια και όχι με το λεωφορείο. Έγραφε με στυλό μέχρι να μείνει μόνο ένα ελάχιστο ίχνος μελανιού. Αλλά τα προϊόντα στο Σέβερσκ ήταν απαγορευτικά ακριβά. Αφού πλήρωνε το φοιτητικό της δωμάτιο, η Ειρίνα μπορούσε να αγοράσει μόνο τα απολύτως απαραίτητα: ένα πακέτο φαγόπυρο, ψωμί, ηλιέλαιο. Μερικές φορές μήλα από τον κήπο της φίλης της γιαγιάς της, τα οποία της έστελνε η σακαζία. Ένα βράδυ, όταν η Ειρίνα προσπαθούσε για άλλη μια φορά να καταπνίξει την πείνα της με βραστό νερό και ζάχαρη, η Κάτια της έφερε σιωπηλά ένα πιάτο με σπιτικό τυρί και ένα βάζο μαρμελάδα. «Πάρε», είπε, χωρίς να αποσπάσει το βλέμμα της από τις σημειώσεις που προσπαθούσε να κατακτήσει εδώ και 2 ώρες. «Είναι οδυνηρό να σε βλέπω να κάθεσαι εκεί με το νερό». Από εκείνο το βράδυ, μεταξύ τους δημιουργήθηκε μια σιωπηρή συμφωνία. Η Κάτια μοιραζόταν το φαγητό που λάμβανε τακτικά από το σπίτι της σε τεράστιες τσάντες. Η Ειρίνα τη βοηθούσε με τις σπουδές της, της εξηγούσε τα δύσκολα θέματα, έλεγε τα τεστ, της ετοίμαζε σημειώσεις. Δεν ήταν φιλία, αλλά συμβίωση επιβίωσης. Αλλά αν το δωμάτιο ήταν ένα μικρό νησί ηρεμίας, η ομάδα ήταν μια πραγματική δοκιμασία. Στο κολέγιο έρχονταν διάφοροι άνθρωποι. Κάποιοι, όπως η Ειρίνα, δεν είχαν πάρει τους βαθμούς για το πανεπιστήμιο. Κάποιοι ονειρεύονταν από την αρχή να γίνουν νοσοκόμες, ενώ άλλοι απλά ήθελαν να πάρουν οποιοδήποτε πτυχίο. Αλλά οι περισσότεροι είχαν ένα κοινό: τα χρήματα. Είχαν χρήματα για μοντέρνα τηλέφωνα, καφέ, επώνυμα ρούχα, μανικιούρ, χτενίσματα, κοσμήματα. Όλα αυτά ήταν μέρος του κόσμου τους, στον οποίο το φθαρμένο σακίδιο της Ειρήνας και τα μπαλωμένα πουλόβερ της φαινόταν σαν ξένο σώμα. Αλήτησα», τη φώναξε μια φορά η αρχηγός της ομάδας. Μια όμορφη βαμμένη ξανθιά με μια πάντα δυσαρεστημένη έκφραση στο πρόσωπο. «Δεν σου έδωσαν το βιβλίο βαθμολογίας. Μπορείς να το πάρεις από το γραφείο του Κοσμήτορα». Ο τρόπος με τον οποίο πρόφερε τη λέξη «αλήτησα», όχι με χλευασμό, αλλά με καθημερινότητα, σαν τίτλο η θέση,
την πλήγωσε περισσότερο από οποιαδήποτε προσβολή. Το παρατσούκλι κόλλησε αμέσως. Οι καθηγητές έβλεπαν πως η ομάδα αγνοούσε τη λεπτή πρωτοετή φοιτήτρια, αλλά έκλειναν τα μάτια. Στο τέλος, η Ειρήνα τα πήγαινε πολύ καλά στα μαθήματα, και όσον αφορά την κοινωνικοποίηση, ας τα βγάλει πέρα μόνη της. Ο χειμώνας έφερε νέες δοκιμασίες. Ο παγετός έδεσε την πόλη, μετατρέποντας τη διαδρομή από το φοιτητικό κτίριο στο κολέγιο σε καθημερινή βασανιστική εμπειρία. Τα παπούτσια της Ειρήνας, που είχε αγοράσει για το σχολείο, είχαν από καιρό τελειώσει τον κύκλο ζωής τους. Η σόλα είχε λεπταίνει και το κρύο από τον άσφαλτο έφτανε στα πόδια της, προκαλώντας τη συνεχή ανεμία. Το καπέλο, το παλιό της μαμάς, δεμένο με κορδέλα για να μην γλιστράει, προκαλούσε νέα χλευασμό. Για την πρωτοχρονιά, η πρόεδρο της τάξης ανακοίνωσε τη συλλογή χρημάτων για δώρα στους καθηγητές. Το ποσό των 500 ρούβλια ανά άτομο ήταν ασήμαντο για τους άλλους, αλλά για την Ειρήνα ήταν η τελευταία σταγόνα. Εκείνο το βράδυ, έβγαλε από κάτω από το στρώμα ένα μεταλλικό κουτί από μπισκότα, όπου φύλαγε τα χρήματα για το εισιτήριο επιστροφή στο σπίτι. Μέσα υπήρχαν 1.000 ρούβλια, που είχε μαζέψει σιγά-σιγά σε μερικούς μήνες, και ένας φάκελος με μια μόνη φωτογραφία. Ο πατέρας της κρατάει τη μικρή Ειρήνα στα χέρια του. Τα πρόσωπά τους λάμπουν από χαρούμενα χαμόγελα. «Συγγνώμη, μπαμπά», ψιθύρισε, σφίγγοντας τα χαρτονομίσματα στη γροθιά της. «Δεν αντέχω άλλο. Αύριο θα τηλεφωνήσει στη μητέρα της, θα της πει ότι παραιτείται, θα της ζητήσει χρήματα για το εισιτήριο για το σπίτι και θα επιστρέψει στη μικρή της πόλη. Ίσως να γραφτεί στη παιδαγωγική, όπως τη συνέστησε η Ελένα Πετρόβνα. Θα γίνει δασκάλα, θα ζήσει μια συνηθισμένη ήσυχη ζωή χωρίς αυτή τη συνεχή μάχη για επιβίωση, χωρίς ταπεινώσεις, χωρίς πείνα». Τα δάκρυα κυλούσαν αργά στα μαγουλά της, όταν χτύπησαν την πόρτα. «Ναι». Η Ειρήνα σκούπισε βιαστικά το πρόσωπό της με το μανίκι της, κρύβοντας το κουτί κάτω από το μαξιλάρι. Στην πόρτα εμφανίστηκε μια άγνωστη κοπέλα, με κοντό κούρεμα και έξυπνα μάτια πίσω από τα γυαλιά με το λεπτό σκελετό. «Γεια. Είμαι η Πολίνα. Μετατέθηκα σε εσάς από τον Ιζεγκονγκ». Μιλούσε γρήγορα και καθαρά, σαν να διάβαζε το βιογραφικό της. «Θα μείνω μαζί σας». «Μπορώ να μπω?» Η Ειρήνα κούνησε σιωπηλά το κεφάλι, χωρίς να βρει λόγια. Η νέα γειτόνισσα έφερε μια μικρή βαλίτσα και κοίταξε γύρω της. «Είναι άνετα εδώ, αν προσπαθήσεις», παρατήρησε με τον αισιοδοξία ενός ανθρώπου που έχει συνηθίσει να προσαρμόζεται σε κάθε κατάσταση. «Άκου, υπάρχει κάπου κοντά να φάμε κάτι, πεθαίνω της πείνας και στο τρένο δεν μας τάισαν». «Στο φοιτητικό σπίτι υπάρχει μόνο κοινόχρηστη κουζίνα», μουρμούρισε η Ειρήνα. «Αλλά εγώ μπορώ. Έχω βρώμη και ψωμί. Η βρώμη είναι υπέροχη». Η Πολίνα χαμογέλασε και το πρόσωπό της μεταμορφώθηκε, σαν μια ηλιαχτίδα να διαπέρασε τα γκρίζα σύννεφα. «Είδα ένα μαγαζί κοντά. Πάω να αγοράσω κάτι για τσάι, εσύ βάλε νερό να ζεσταθεί». «Εντάξει». Έβαλαν το απλό φαγητό στο κομοδίνο, χρησιμοποιώντας το ως τραπέζι. Και η Ειρήνα, απροσδόκητα για την ίδια, άρχισε να μιλάει για πρώτη φορά μετά από πολλούς μήνες σιωπής. Η αληθινή ευσπλαχνία αρχίζει εκεί όπου τελειώνουν οι υποχρεώσεις. Μιχαήλ Μπουλγκάκοφ. Η φιλία με την Πολίνα ανθούσε αργά, όπως τα πρώτα νηξιάτικα λουλούδια μέσα από το χιόνι που έλειωνε, αβέβαια, αλλά με επίμονη ζωτική δύναμη. Φαινόταν στα μικρά πράγματα. Ένα φλιτζάνι ζεστό τσάι, που άφησε στο τραπέζι για την επιστροφή της Ειρήνας από τη βιβλιοθήκη. Κοινές εξόδους στο πλυντήριο, βραδινές συζητήσεις που διαρκούσαν μέχρι τα μεσάνυχτα. Η Πολίνα προσκάλεσε την Ειρά να τη συνοδεύσει στα πρωινά τζόκινγκ. Ο αέρας στο δρόμο ήταν υγρός και κρύος, σαν το σεντόνι του περασμένου χρόνου. Η νυχτερινή βροχή άφησε βαθιές λακκούβες στο άσφαλτο, που αντανακλούσαν τον γκρίζο ουρανό. «Σωστά», ανάπνευσε, διέταξε η Πολίνα, διασχίζοντας τρέχοντας την αυλή του κοιτώνα. «Εισπνοή από τη μύτη, εκπνοή από το στόμα. Και μη βιάζεσαι, δεν είμαστε σε διαγωνισμό». Το πάρκο τους υποδέχτηκε με την πρωινή ησυχία του, που διαταράσσεται μόνο από το μακρινό θόρυβο της πόλης που ξυπνά. Η κεντρική λεωφόρος ήταν σχετικά πολυσύχναστη. Εδώ και εκεί φαίνονταν οι σιλουέτες των πρωινών πουλιών. Ηλικιωμένες γυναίκες με μπαστούνια για σκανδιναβικό περπάτημα, σοβαροί μεσήλικες άνδρες, νέες μαμάδες με καροτσάκια. Εδώ η Πολίνα στράφηκε σε ένα στενό, ελικοειδές μονοπάτι. Εδώ υπήρχαν λιγότερα άτομα. Έτρεχαν κατά μήκος του καναλιού, που ήταν καλυμμένο με παχιά λάσπη, από την οποία προεξήχαν σκούρα πράσινα στελέχη καλαμιού. Οι πνεύμονες της Ειρήνας έκαιγαν, και τα πόδια της γέμιζαν με μολυβένιο βάρος. Αλλά ήταν παράξενο. Με κάθε βήμα, οι σκέψεις γίνονταν πιο ξεκάθαρες, σαν η σωματική άσκηση να καθαρίζει το μυαλό καλύτερα από τον καφέ. «Κοίτα, πάπιες».
Αναστέναξε, παρατηρώντας τα πουλιά που κολυμπούσαν κατά μήκος της ακτής. Ναι, απάντησε η Πολίνα, χωρίς να επιβραδύνει το βήμα της. Και εκεί είναι κάποιος κύκνος που έχει κολλήσει, μάλλον. Η Ειρήνα ακολούθησε το βλέμμα της και σταμάτησε απότομα. Αυτό που η φίλη της είχε περάσει για μεγάλο πουλί ήταν μια ανθρώπινη φιγούρα, που κοιτόταν ακίνητη στην άκρη του νερού. Το σώμα του άνδρα ήταν μισοβυθισμένο στη λάσπη στην ακτή. Είναι άνθρωπος. Η Ειρήνα είχε ήδη κάνει ένα βήμα προς την κατηφόρα. Περίμενε. Η Πολίνα την άρπαξε από το χέρι. Είναι κάποιος άστεγος ή μεθυσμένος, μην ανακατεύεσαι. Αυτοί μπορεί να χτυπήσουν. Μα τι θα γίνει αν είναι άρρωστος, αντέτεινε η Ειρήνα, ελευθερώνοντας το χέρι της. Πρέπει να ελέγξουμε. Αστόν, σύρριξε τα χείλη η Πολίνα. Πόσοι τέτοιοι βρίσκονται στους πάρκους. Ας το αναλάβει η αστυνομία. Αλλά η Ειρήνα ήδη κατέβαινε προσεκτικά τη διαβρωμένη από τη βροχή πλαγιά. Φώναξε τον άνδρα, αλλά δεν πήρε απάντηση. Έκανε άλλο ένα βήμα και ένιωσε το έδαφος να φεύγει από κάτω της. Χωρίς να μπορεί να κρατήσει την ισορροπία της, γλίστρισε προς τα κάτω με μια κραυγή, προσπαθώντας να πιαστεί από τους θάμνους, και προσγειώθηκε κατευθείαν στη λάσπη, καλύπτοντας τον εαυτό της με κρύα πιτσιλιές. Γαμώτο! Βρισκόταν, κοιτάζοντας με αηδία τα ανεπανόρθωτα χαλασμένα παντελόνια της. Αλλά η ανησυχία για την εμφάνισή της εξαφανίστηκε μόλις κοίταξε τον άντρα που ήταν ξαπλωμένος. Ξεπερνώντας τον φόβο της, η Ειρήνα άγγιξε τον ώμο του. Το σώμα ανταποκρίθηκε με μια δύναμη κίνηση. «Με ακούς», φώναξε, γυρίζοντας προσεκτικά τον άντρα ανάσκελα. Τα μάτια του ήταν ανοιχτά, αλλά το βλέμμα του έτρεχε άτακτα, σαν να μην μπορούσε να εστιάσει. Όταν προσπάθησε να πει κάτι, από το στόμα του βγήκε μόνο μια ακαθόριστη σειρά ήχων. Και τότε, στο μυαλό της Ειρήνας, σαν να έσπασε ένας διακόπτης. Ασυμμετρία του προσώπου. Ακαθόριστη ομιλία. Αποπροσανατολισμός. Όλα όσα είχε μελετήσει τη νύχτα, τώρα ζωντάνευαν μπροστά στα μάτια της. «Πολίνα», φώναξε, γνωρίζοντας ήδη την απάντηση. «Κάλεσε ασθενοφόρο. Αυτός ο άνθρωπος έχει πάθει εγκεφαλικό». «Είσαι σίγουρη», φώναξε η φίλη της από πάνω, βγάζοντας το τηλέφωνο. «Απολύτως». Η Ειρήνα απευθύνθηκε στον άνδρα. «Προσπάθησε να χαμογελάσεις για μένα, σε παρακαλώ». Το παραμορφωμένο πρόσωπο συσπάστηκε, αλλά το χαμόγελο δεν βγήκε. Η δεξιά πλευρά παρέμεινε ακίνητη, σαν κέρινη μάσκα. «Το ασθενοφόρο είναι καθοδόν», φώναξε η Πολίνα, κοιτάζοντας έκπληκτη τη σκηνή που εκτιλισσόταν κάτω. «Τι να κάνω, τρέξε προς την κεντρική είσοδο, συνάντησε τους εκεί». Η Ειρήνα γύρισε προς τον άνδρα. «Όλα θα πάνε καλά. Η βοήθεια έρχεται». Τον πήρε από το χέρι, εκπληκμένη από το πόσο κρύο ήταν, και το έσφιξε στα χέρια της. Ο υγρός άνεμος τη διαπερνούσε μέχρι τα κόκαλα, αλλά δεν μπορούσε να φύγει. «Ξέρετε, σήμερα έχω εξέταση στην νευρολογία», είπε η Ειρήνα, προσπαθώντας να αποσπάσει την προσοχή του τραυματία και να ηρεμήσει τον εαυτό της. «Όλη τη νύχτα προετοιμαζόμουν, μελετούσα τα συμπτώματα των διαταραχών της εγκεφαλικής κυκλοφορίας. Ακριβώς αυτό που έχετε τώρα. Αν δεν ήταν αυτό, μάλλον δεν θα το είχα καταλάβει. Έτσι, είστε τυχερός με το διαγνώστη». Ο χρόνος τεντώθηκε σαν παλιό λαστιχάκι. Φάνηκε σαν να πέρασε μια αιωνιότητα, πριν ακουστούν φωνές και δύο γιατροί με φωτεινά πορτοκαλί γυλαίκα κατέβηκαν στην όχθη του καναλιού. «Μπράβο, κορίτσι μου», την επένεσε ένας από αυτούς, σκύβοντας δίπλα στο τραυματία και ελέγχοντας γρήγορα την κατάστασή του. «Σωστή διάγνωση». «Πόσος χρόνος έχει περάσει από τη στιγμή που το βρήκες?» «Περίπου 15 λεπτά», απάντησε η Ειρήνα, ξεσφίγγοντας με δυσκολία τα μουδιασμένα δάχτυλά της. «Τέλεια. Ίσως του έσωσες τη ζωή. Σε τέτοιες περιπτώσεις, κάθε λεπτό μετράει». Η Ειρήνα παρακολουθούσε καθώς τον τραυματία τον έβαζαν προσεκτικά σε φορείο και τον ανέβαζαν στην πλαγιά. Όλα όσα συνέβαιναν φαίνονταν ταυτόχρονα εξωπραγματικά και εκπληκτικά κατανοητά. Το σώμα της ήταν εδώ, στη λάσπη δίπλα στο κανάλι, αλλά το μυαλό της αιωρούνταν κάπου ψηλότερα, παρακολουθώντας κάθε ιατρική πράξη, κάθε ενέργεια των γιατρών με επαγγελματικό ενδιαφέρον. «Είστε εντάξει?» ρώτησε ο δεύτερος γιατρός, τεντώνοντας το χέρι του. «Μπορείτε να βγείτε από εδώ». Μόνο τώρα η Ειρήνα συνειδητοποίησε πόσο είχε κρυώσει. Κούνησε το κεφάλι, δέχτηκε τη βοήθεια και σιγά σιγά ανέβηκε την ολισθηρή πλαγιά, όπου την περίμενε η ανήσυχη Πολίνα. «Θεέ μου, με τρόμαξες», ψιθύρισε η φίλη της, αλλά στα μάτια της δεν διαβάζονταν κριτική, αλλά θαυμασμός. «Πώς κατάλαβες ότι ήταν εγκεφαλικό?» «Δεν ξέρω», απάντησε ειλικρινά η Ειρήνα, παρακολουθώντας το ασθενοφόρο να απομακρύνεται, μεταφέροντας το τραυματία.
Απλά θυμήθηκε όλα όσα είχε μάθει. Επέστρεφαν στο φοιτητικό σπίτι σε απόλυτη σιωπή. Η Ειρήνα ένιωθε μια περίεργη κενότητα, σαν το σώμα της να είχε εξαντλήσει όλα τα αποθέματα αδρεναλίνης. Και τώρα είχε έρθει η φάση της πτώσης. Τα πόδια της κλονίζονταν από την κούραση, τα βρώμικα ρούχα κολούσαν στο σώμα της, αλλά μέσα της ζέστενε κάτι καινούριο και εκπληκτικό. Η αίσθηση ότι αυτό που συνέβαινε ήταν σωστό. Νιώθουν ότι η Λαμάκινα δεν θα έρθει πάλι, φώναξε η πρόεδρο της τάξης, μαζεύοντας τα τετράδια της ομάδας. Κάνεις λάθος, ακούστηκε μια φωνή από την πόρτα. Η Ειρήνα μπήκε στην αίθουσα ένα λεπτό πριν την έναρξη του τεστ με βρεγμένα μετά από ένα βιαστικό ντους, με τα μαλλιά της στο μοναδικό καθαρό πουκάμισο και με την ακλόνητη αυτοπεποίθηση ενός ανθρώπου που έχει περάσει από τη φωτιά. Η Πολίνα πρόλαβε να ενημερώσει τον καθηγητή για το συμβάν, και αυτός απλώς κούνησε το κεφάλι όταν είδε τη φοιτήτρια να μπαίνει. Παράξενο, αλλά όταν η Ειρήνα έβγαλε το εισιτήριο, η ανησυχία που την κυνηγούσε την προηγούμενη μέρα εξαφανίστηκε. Κοίταζε τις ερωτήσεις για τις διαταραχές της εγκεφαλικής κυκλοφορίας και δεν έβλεπε το ξηρό κείμενο του βιβλίου, αλλά έναν ζωντανό άνθρωπο με παραμορφωμένο πρόσωπο και χαμένο βλέμμα. Οι απαντήσεις έβγαιναν εύκολα, σαν κάποιος άνοιξε τη βρύση με το καθαρό νερό της γνώσης, που ήταν πάντα μέσα της, αλλά μόνο τώρα βρήκε διέξοδο προς τα έξω. Εκείνη τη στιγμή η Ειρήνα κατάλαβε ότι η ιατρική ήταν πραγματικά το κάλεσμά της. Όχι λόγω του πατέρα της, όχι λόγω υποσχέσεων ή χρέους μνήμης, αλλά επειδή εκείνη τη στιγμή στο κανάλι ένιωσε πραγματικά ζωντανή. Κρατούσε στα χέρια της το άξια 5, αλλά δεν ένιωθε χαρά. Οι σκέψεις της ήταν με τον άγνωστο. Κατάφεραν οι γιατροί να ξεκινήσουν τη θεραπεία εγκαίρως. Πόσο σοβαρά είχε πληγεί ο εγκέφαλός του, θα μπορούσε να αναρρώσει πλήρως, ίσως να μην μάθαινε ποτέ τις απαντήσεις σε αυτές τις ερωτήσεις. Αλλά ένα πράγμα η Ειρήνα ήξερε σίγουρα: το πρωί στο πάρκο δεν βοήθησε απλώς έναν άνθρωπο, βρήκε το δικό της δρόμο. Μερικές φορές αυτός που θεραπεύεται, λέει η αρχαία σοφία το Σούφι. Η μέρα μετά την εξέταση ήταν παράξενα γαλήνια, σαν ηρεμία πριν από την καταιγίδα ή παύση ανάμεσα στην εισπνοή και την εκπνοή. Η Ειρήνα ξεφύλιζε άσκοπα το βιβλίο, χωρίς να κατανοεί το περιεχόμενο, και οι σκέψεις της περιπλανιόνταν κάπου ανάμεσα στο νοσοκομιακό δωμάτιο ενός άγνωστου ανθρώπου και το δικό της ασαφές μέλλον. Μια περίεργη αποχάβνωση, παρόμοια με αυτή που συμβαίνει μετά από μια μακρά ασθένεια, όταν το σώμα είναι ήδη υγιές, αλλά η ψυχή δεν έχει πιστέψει ακόμα στην ανάρρωση. Έξω από το παράθυρο του κολεγίου, ο άνεμος κυνηγούσε τα κυτρινισμένα φύλλα σε έναν περίπλοκο χορό. Η Ειρήνα τα παρακολουθούσε με αποστασιοποιημένο ενδιαφέρον, όταν η αίθουσα γέμισε με ενθουσιασμένους ψίθυρους. Γύρισε και είδε ένα ασυνήθιστο θέαμα. Όλοι οι φοιτητές, σαν να είχαν λάβει εντολή, τράβηξαν προς τα παράθυρα. «Πω, τι αμάξι», σφύριξε με θαυμασμό ένας τύπος από την παράλληλη ομάδα, το οποίο ο μπαμπάκας είχε έρθει. Στον ασφαλτό στρωμένο χώρο μπροστά από την είσοδο στεκόταν ένα αυτοκίνητο, το οποίο ακόμη και η άπειρη ματιά της Ειρήνας αναγνώρισε ως εξωφρενικά ακριβό. Μαύρο, που λάμπει κάτω από τις ακτίνες του φτωχού φθινοπορεινού ήλιου. Φαινόταν ξένο σώμα ανάμεσα στα φθαρμένα φοιτητικά αυτοκίνητα και τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Δίπλα στο αυτοκίνητο περπατούσε ένας νεαρός άνδρας με ένα άψογα εφαρμοστό κοστούμι. Ακόμα και από μακριά ήταν φανερό ότι τα παπούτσια του κοστίζαν περισσότερο από όλη την γαρνταρόμπα της Ειρήνας. Πρέπει να είναι ο διευθυντής, σκέφτηκαν οι φοιτητές. Κάποιος χορηγός. Η Ειρήνα έχασε το ενδιαφέρον της για το θέαμα και επέστρεψε στο βιβλίο της, όταν η πόρτα της αίθουσας άνοιξε και στην είσοδο εμφανίστηκε η ανήσυχη Πολίνα. «Ήρα», είπε αναπνέοντας με δυσκολία. «Σε ψάχνουν». «Ποιος?» Η Ειρήνα δεν κατάλαβε και έκλεισε το βιβλίο. «Ο τύπος με το κοστούμι από το αυτοκίνητο». Η Πολίνα προσπαθούσε να ανακτήσει την αναπνοή της. Ρωτούσε για το κορίτσι που χθες στο πάρκο έσωσε έναν άνθρωπο. Ο κόσμος γύρω από την Ειρήνα επιβραδύνθηκε και πάγωσε, σαν κάποιος να είχε πατήσει το κουμπί της παύσης. Στην απόλυτη σιωπή, άκουγε μόνο την καρδιά της, που χτυπούσε δυνατά στα κροτάφια της. «Γιατί?» ρώτησε, σηκώνοντας το κεφάλι και φτιάχνοντας μηχανικά τα μαλλιά της. «Δεν ξέρω». Η Πολίνα την τράβηξε ανυπόμονα από το μανίκι, αλλά εκεί είχε μαζευτεί ένα πλήθος και καθηγητές επίσης. «Πάμε γρήγορα». Κατέβηκαν στο λόμπι, όπου γύρω από τον κομψό άγνωστο είχε ήδη σχηματιστεί ένας πυκνός κύκλος από περίεργους. Όταν είδε την Ειρήνα, έκανε ένα βήμα προς το μέρος της. «Ειρήνα Λαμάκινα?» ρώτησε με εκείνη την ιδιαίτερη ευγένεια που προδίδει την καλή ανατροφή. «Με λένε Αντρέη. Είμαι βοηθός του Κυρίλου Αντρέεβιτ Σεβαστιάνοφ. Χθες το πρωί του σώσατε τη ζωή». Η Ειρήνα κούνησε σιωπηλά το κεφάλι, μη εμπιστευόμενη τη φωνή της. «Ο κύριος Σεβαστιάνοφ ζήτησε να σας φέρουν στο νοσοκομείο, αν βρείτε χρόνο. Θα ήθελε να σας εκφράσει προσωπικά την ευγνωμοσύνη του». Αναρώνει και κατάφερε να ρωτήσει εκείνη. «Χάρη στην έγκαιρη βοήθειά σας, η πρόγνωση είναι πολύ καλή», χαμογέλασε ο Αντρέη.
Οι γιατροί λένε ότι αν τον είχαν βρει έστω και μία ώρα αργότερα, οι συνέπειες θα ήταν ανεπανόρθωτες. Κάπου βαθιά μέσα στη ψυχή της Ειρηνού άνθησε ένα λουλούδι ανακούφισης, ζεστό και απαλό, σαν το πρώτο νηξιάτικο πριμούλα μέσα στο χιόνι. Φυσικά, θα πάω, μουρμούρισε, ρίχνοντας μια βέβαιη ματιά στα φθαρμένα ρούχα της. Η Πολίνα μπορεί επίσης να έρθει, πρόσθεσε ο βοηθός, παρατηρώντας πόσο σφιχτά η Ειρήνα κρατούσε το χέρι της φίλης της. Και αυτή είχε καλέσει ασθενοφόρο. 10 λεπτά αργότερα, κάθονταν ήδη στο μαλακό δερμάτινο πίσω κάθισμα του αυτοκινήτου, που ήταν πιθανώς τόσο μεγάλο όσο ένα μικρό διαμέρισμα. Η Ειρήνα ένιωθε σαν παρήσακτη σε όλη αυτή την πολυτέλεια. Η Πολίνα, αντίθετα, μελετούσε με ενδιαφέρον το εσωτερικό, χωρίς να κρύβει το θαυμασμό της. Ο Κύριλλος Αντρέεβιτς ασχολείται με τις κατασκευές, εξήγησε ο Αντρέη, maneuvering skillfully the density traffic. Αλλά ξέρετε τι είναι το πιο εκπληκτικό? Στην νεολαία του ονειρευόταν και αυτός να γίνει γιατρός, μάλιστα είχε εισαχθεί στην ιατρική σχολή. Αλλά οι οικογενειακές συνθήκες τον ανάγκασαν να ακολουθήσει άλλο δρόμο. Η Ειρήνα ένιωσε μια ανεπιθύμητη συγγένεια με έναν άγνωστο άνθρωπο. Πόσοι τέτοιοι αποτυχημένοι γιατροί, σκέφτηκε με ξαφνική θλίψη, κρατούν μέσα τους αυτό το ανεκπλήρωτο όνειρο, σαν ένα μαραμένο λουλούδι ανάμεσα στις σελίδες ενός βιβλίου. Στο νοσοκομείο τους υποδέχτηκα με το σεβασμό που δείχνουν μόνο στους VIP ασθενείς. Λευκοί διάδρομοι, αμυδρό φως, μυρωδιά αντισηπτικού, ευγενικά νεύματα του προσωπικού. Όλα έδειχναν ότι βρισκόντουσαν σε ένα ελίτ τμήμα. Ο Κύριλλος Αντρέεβιτς βρισκόταν σε ένα ευρύχωρο δωμάτιο που θύμιζε περισσότερο δωμάτιο ξενοδοχείου. Η μία πλευρά του προσώπου του έφερε ακόμα τα σημάδια του εγκεφαλικού που είχε υποστεί, αλλά το βλέμμα του ήταν καθαρό και προσεκτικό. Όταν η Ειρήνα μπήκε, σηκώθηκε ελαφρώς στα μαξιλάρια και κούνησε το κεφάλι. Η μόνη κίνηση που μπορούσε να κάνει χωρίς κόπο. «Ευχαριστώ», είπε αργά, με εμφανή προσπάθεια, διαμορφώνοντας τις λέξεις. Η Ειρήνα κοκκίνησε ακούσια. «Έκανα απλώς αυτό που πρέπει να κάνει ο καθένας», μουρμούρισε. «Πώς αισθάνεστε?» Ζωντανός, χαμογέλασε ο άντρας με το μισό πρόσωπο. «Χάρη σε σας». Κουράστηκε από αυτές τις λίγες λέξεις και μίλησε ο Αντρέης στη θέση του. Ο Κύριλλος Αντρέεβιτς θέλει να εκφράσει την ευγνωμοσύνη του όχι μόνο με λόγια. Γνωρίζει την επιθυμία σας να σπουδάσετε στην ιατρική σχολή. Η Ειρήνα έριξε μια έκπληκτη ματιά στην Πολίνα, η οποία σήκωσε αθώα τους ώμους και είναι έτοιμος να πληρώσει εξ ολοκλήρου τις σπουδές σας, συμπεριλαμβανομένων των εξόδων διαμονής και των εκπαιδευτικών υλικών. Ο κόσμος σταμάτησε για δεύτερη φορά μέσα στην ημέρα. Η Ειρήνα ένιωσε τη γη να φεύγει από κάτω της, αλλά όχι όπως χθες στην ολισθηρή ακτή, αλλά σαν από ξαφνική αβαρύτητα. «Δεν μπορώ να το δεχτώ», ψιθύρισε. «Είναι πάρα πολύ». Τα μάτια του επιχειρηματία σκοτίνιασαν από επιμονή. «Μην αρνηθείτε», είπε με δύσκολο. «Σας παρακαλώ». Κοίταξε αυτόν τον άγνωστο άνθρωπο, του οποίου τη ζωή έσωσε η τύχη και η προσοχή της, και είδε σε αυτόν κάτι οικείο, μια λάμψη της ίδιας αιμονής που την κινούσε. Όταν βγήκαν από το δωμάτιο, τα πόδια της Ειρήνας έτρεμαν, σαν μετά από βαριά ασθένεια. «Το φαντάζεσαι», ψιθύρισε, αρπάζοντας την Πολίνα από το χέρι. «Το πανεπιστήμιο είναι αληθινό. Εγώ θα τα καταφέρω, αλλά εγώ ζήτησα ένα καινούριο iPhone», παραδέχτηκε ανέμελα η Πολίνα, δείχνοντας το κουτί με το λογότυπο της Apple. «Τι, μη με κοιτάς έτσι. Και εγώ συμμετείχα στη διάσωση. Και εκτός αυτού, δεν σκοπεύω να γίνω γιατρός. Μου αρκεί να γίνω νοσοκόμα». Η Ειρήνα γέλασε, νιώθοντας την ένταση των τελευταίων μηνών να φεύγει από το σώμα της. Αργά, απρόθυμα, αλλά τελικά υποχωρεί, όπως η παλήρη από την ακτή. «Ξέρεις», είπε, κοιτάζοντας το πορφυρό ηλιοβασίλεμα που έπλεε πάνω από την πόλη, όταν βγήκαν από το νοσοκομείο. «Ο πατέρας μου πάντα έλεγε ότι στην οικογένειά μας τα χέρια είναι φτιαγμένα για να θεραπεύουν. Αλλά νομίζω ότι δεν καταλάβαινε όλη την αλήθεια. Τα χέρια θεραπεύουν όχι μόνο τους άλλους, αλλά και τον εαυτό σου». Το βράδυ, καθισμένη στο παράθυρο του κοιτώνα, η Ειρήνα πήρε τηλέφωνο τη μητέρα της. Η συζήτηση θα ήταν δύσκολη, να της πει τι είχε συμβεί, για αυτόν τον άγνωστο που ανέλαβε το ρόλο που κάποτε είχε υποσχεθεί ο πατέρας της. «Μαμά, μην ανησυχείς. Αλλά έσωσε έναν άνθρωπο στο πάρκο», άρχισε, προσπαθώντας να κάνει τη φωνή της να ακούγεται φυσιολογική. «Και φαντάζεσαι, αποδείχθηκε ότι ήταν επιχειρηματίας και προσφέρθηκε να πληρώσει τις σπουδές μου. Στο πανεπιστήμιο». Η σιωπή στην άλλη άκρη της γραμμής κράτησε τόσο πολύ, που η Ειρήνα φοβήθηκε μήπως διακόπηκε η σύνδεση. «Μαμά, εδώ είμαι», απάντησε ήσυχα η Ελένα Πετρόβνα. «Απλά δεν ξέρω τι να πω. Είναι απλά θαύμα». Η φωνή της έδειχνε αντικρουόμενα συναισθήματα. Χαρά για την κόρη της, μια αμυδρή πικρία που δεν κατάφερε να πραγματοποιήσει το παιδικό της όνειρο.
ανακούφιση που το οικονομικό βάρος είχε αφαιρεθεί από τους ώμους της. «Δεν έχεις αντίρρηση?» ρώτησε προσεκτικά η Ειρήνα. «Αντίρρηση?» κάτι τρέμισε στη φωνή της μητέρας. «Η Ροτσά, είμαι περήφανη για σένα. Το κέρδισες με τη δουλειά σου, την καλοσύνη σου, την καρδιά σου. Θα γίνεις μια θαυμάσια γιατρός». Εκείνη τη νύχτα ο ύπνος ήρθε εύκολα, σαν παλιός φίλος μετά από μακρά αποχή. Και το πρωί στο γραμματοκιβώτιο του Κιτώνα την περίμενε ένα φάκελος από την Αγία Πετρούπολη. Το δεύτερο γράμμα από τον ετεροθαλή αδελφό της. «Είναι περίεργο πως οι δρόμοι μας διασταυρώνονται συνεχώς», έγραφε ο Σεργέη. «Μου τηλεφώνησε ένας παλιός φίλος του πατέρα μου και μου είπε μια εκπληκτική ιστορία για μια κοπέλα που έσωσε τον επιχειρηματία Πασά από εγκεφαλικό. Αμέσως σκέφτηκα ότι ήσουν εσύ. Και όταν μου είπε το επώνυμό σου, δεν ξαφνιάστηκα καθόλου. Ποτέ δεν ήμασταν κοντά και φταίνε γι' αυτό οι περιστάσεις, για τις οποίες δεν είμαστε υπεύθυνοι. Αλλά να ξέρεις, ο πατέρας θα ήταν περήφανος για σένα. Είσαι πραγματικά μια λαμάκινα με την καλύτερη έννοια του όρου. Αν θέλεις, θα χαρώ να σε συναντήσω. Ίσως ήρθε η ώρα να γνωριστούμε καλύτερα. Με εκτίμηση, Σεργέη». Το βράδυ, όταν τελείωσαν τα μαθήματα, η Ειρήνα επέστρεψε στο πάρκο Ληστευνάγια. Όχι για να τρέξει, απλά για να καθίσει δίπλα στο κανάλι, όπου όλα ξεκίνησαν. Το νερό είχε σκουρίνει, αντανακλώντας το μολυβένιο ουρανό, και οι πάπιες, μαζεμένες σε μια πυκνή ομάδα, νιστάζονταν στην όχθη. Η ζωή της χωρίστηκε σε πριν και μετά, όπως εκείνων των ασθενών με εγκεφαλικό που είχε διαβάσει στα βιβλία. Αλλά σε αντίθεση με την ασθένεια, αυτή η στροφή ήταν η αρχή της θεραπείας. Σκεφτόταν τον πατέρα της όχι με τον παλιό πόνο της προσβολής και της προδοσίας, αλλά με ήσυχη κατανόηση. Δεν ήταν ο ιδανικός άνθρωπος, αλλά την αγαπούσε με τον δικό του τρόπο. Η πορεία της στην ιατρική ξεκίνησε με την επιρροή του, αλλά θα συνεχιστεί με τη δική της θέληση. Σκεφτόταν τη μητέρα της, η οποία όλο αυτό το διάστημα έφερε το βάρος της μοναξιάς και της αβεβαιότητας, αλλά δεν έσπασε, δίνοντας στην κόρη της την ευκαιρία να μεγαλώσει και να βρει το δρόμο της. Και το Σεργέη, τον αδελφό που μεγάλωσε στην άλλη πλευρά της ζωής του πατέρα τους, αλλά της έτεινε το χέρι για να τη βοηθήσει να ξεπεράσει αυτό το χάσμα. Και την Πολίνα, που της έμαθε να εμπιστεύεται ξανά τους ανθρώπους, και για τον ασθενή, η ασθένεια του οποίου έγινε για εκείνη ευκαιρία να βρει τον εαυτό της. «Ο θεραπευτής πρέπει πρώτα να θεραπεύσει τον εαυτό του», διάβαζε κάποτε σε ένα από τα βιβλία του πατέρα της. Τώρα αυτά τα λόγια αποκτούσαν νέο νόημα. Οι πάπιες ξαφνικά αναπήδησαν, άνοιξαν τα φτερά τους και απογειώθηκαν. Βαριές σταγόνες βροχής έπεσαν στο νερό, καταστρέφοντας την καθρέφτη επιφάνεια. Η Ειρήνα σήκωσε το πρόσωπό της προς τον ουρανό, αφήνοντας τις σταγόνες να πέφτουν στο δέρμα της. Καθαρμός. Νέα αρχή. Κατευθύνθηκε προς την έξοδο του πάρκου, και κάθε βήμα ήταν πιο σίγουρο από το προηγούμενο. Στην τσέπη της είχε το γράμμα του αδελφού της, στη μνήμη της ηχούσε η φωνή της μητέρας της, και μπροστά της την περίμενε ο δρόμος που θα χαράξει η ίδια, βήμα-βήμα, κάθε μέρα, με τα χέρια της, φτιαγμένα για να θεραπεύουν. Έχετε σκεφτεί ποτέ ποιανού τα όνειρα κουβαλάτε στην καρδιά σας, και τι θα κάνατε στη θέση της Ειρήνας? Θα δεχόσασταν τη βοήθεια ενός άγνωστου ή η υπερηφάνεια θα σας έκανε να αρνηθείτε? Θα το βλέπατε ως χέρι της μοίρας ή ως απλή σύμπτωση περιστάσεων? Ο καθένας από εμάς βρίσκεται μερικές φορές σε σταυροδρόμι μεταξύ αυτού που θέλουν να μας δουν οι άλλοι και αυτού που επιδιώκουμε να γίνουμε οι ίδιοι. Ίσως σε αυτή την ιστορία αναγνώρισες ένα κομμάτι της δικής σου πορείας. Αν αυτή η ιστορία σε συγκίνησε, κάνε like και μοιράσου τη με τους φίλους σου. Η υποστήριξή σας μας βοηθά να δημιουργούμε ιστορίες που αγγίζουν τις καρδιές. Μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας στο YouTube, για να μην χάσετε νέες ιστορίες για μοιραίες συναντήσεις, δύσκολες επιλογές και εκείνα τα όρατα νήματα που μας συνδέουν με το παρελθόν και το μέλλον μας.